Δεν μπορώ να τους ακούω άλλο να γκρινιάζουν. Όπου είναι τα φτερά μου. Πρέπει να βρούμε τρόπο να εξεδετερώσουμε τις μαγικές δυνάμεις του Σύμπα. Έχεις δίκιο, φετικούλη μου, όμως είμαι πολύ δυνατός και καίνε, ξέρεις. Δεν χρειάζεται να μου το θυμίζεις, η μυρωδιά μου προκαλεί ναυτία. Ξέρω τι εννοείς, αφεντικούλη μου, το ευαίσθητο στο μαχάκι μου δεν το αντέχει. Τα μάτα να με διακόπτεις και άσε με να συγκεντρωθώ, ανόητο πλάσμα. Θέλω να καταστρώσω ένα καλό σχέδιο για να κάνω το Σύμπα να χάσει τις δυνάμεις του. Το καλύτερο θα ήταν να παρασύρουμε το Σύμπα σε παγίδα. Όμως θα πρέπει να τον απομακρύνουμε από τους φίλους του. Νομίζεις ότι μπορώ να συγκεντρωθώ με όλη αυτή τη φασαρία? Θα το αναλάβω εγώ, φοιντικούλη. Παιδιά, μην κάνετε φασαρία, ο άρχοντας μας και... Ορίστε κι άλλοι! Τι φοράς το κεφάλι σου, μου λες? Ναι, ξέρεις, είναι μάσκα ομορφιάς, αφεντικούλη, για να γυαλίζει γουνίτσα μου, ναι. Αναρωτιέμαι που να πηγαίνει ο Σύμπα αυτή τη στιγμή. Να κυβερνήσει τη σαβάνα, αφεντικούλη. Ε, πρόσεχε τι λες, α! Συγγνώμη. Αυτό που θέλω να μάθω είναι σε ποια κατεύθυνση πάει. Μάλλον θα πρέπει να ρωτήσεις το Σύμπα για να το μάθεις αυτό, αφεντικούλη. Για να δούμε σε ποιο μέρος από αυτά που ξέρω εγώ. Αυτό θα... περιορίζει τις πιθανότητες, αφεντικούλη, τα πασχάλια. Μην με προκαλείς, κύριε! Συγγνώμη, εντάξει. Ο μόνος λογικός προορισμός που θα πήγαινε είναι το όρος και η Μάντσαρο, σίγουρα. Ω, ναι, είσαι πολύ έξυπνος, αφεντικούλη, θα πρέπει να πηγαίνουμε εκεί. Θέλεις να συνεχίσω να σε συμπαθώ, σωστά? Θα πρέπει να με ακούς και να προσέχεις τι λέω. Βγες έξω λοιπόν και βρες κάποιους στη στρατιά μου που να έχουν πάει στο κύλιματό. Ναι, ναι, αμέσως, αμέσως, κυριούλη. Εμπρός, και να τους φέρεις εδώ, γρήγορα. Ναι, αφεντικούλη, αμέσως. Ξέρεις, μια μέρα θα ήθελα να σου δείξω την πατρίδα μου που όλα είναι τόσο όμορφα. Η ζούγκλα μας έχει δέντρα και λουλούδια και πουλιά και ατέλειο του ουρανό. Είναι πάντα γεμάτο χρώμα και τραγούδια από τα πουλιά, θα σου αρέσει. Εγώ είδα που έρχεσαι και θα πρέπει να σου λείπει πολύ και εσένα. Όμως ίσως όχι τόσο πολύ όσο μου λείπει η ζούγκλα, επειδή έχετε τόσο πολλούς και άσχημους δεινόσαυρους να τρέχουν εδώ. Ω, δεν εννοούσα εσένα. Ω, συγγνώμη αν σε στεναχώρησα, είσαι τόσο γλυκός. Είμαι σίγουρος ότι η πατρίδα σου είναι σημαντική, Φλας. Φιάλτης, ξέρεις, Μπαλού, κι εγώ σκεφτόμουν πολύ τη ζούγκλα μας. Πότε πιστεύεις ότι θα γυρίσουμε στο σπίτι? Εξαρτάται από το Σύμπα. Ξέρεις τι είναι αυτό που μου λείπει περισσότερο στη ζούγκλα? Όχι, τι? Να τυλίξω τον εαυτό μου γύρω από ένα γερό κλαδί και να κάνω ηλιοθεραπεία. Και να κοιμάμαι όλη τη μέρα. Αυτό που λείπει σε μένα είναι οι μέλισσες και το μέλι τους. Δεν ξέρω τι θα δίνα για μια κουταλιά μέλι τώρα. Μόνο ένα δεν καταλαβαίνω. Κάθε φορά που τους κλέβεις το μέλι τους έτσι μπουν. Όμως ποτέ δεν σε εμποδίζει αυτό. Είναι πολύ νόστιμο για να αντισταθώ κά. Αξίζει να σε τσιμπήσουν μερικές. Ίσως οι μέλισσες εδώ να είναι λίγο πιο φιλικές.
Τι συμβαίνει, Σύμπα? Αφεντικούλη! Δεν βρήκες κανένα, σωστά, Κίρτη? Ναι, βρήκα! Τώρα έρχεται! Αφεντικούλη! Και ποιος είναι? Νομίζω πως πρέπει να περιμένεις και να τον αφήσεις στο εξηγισμό μόνος του! Ένα άγριο γουρουνό! Είμαι ο στρατηγός Πάκωση! Στις διαταγές σας, άρχοντα της ζούγκλας! Ωραία! Μέχρι εδώ καλά! Τέλεια! Για πρώτη φορά έκανες κάτι σωστά, Κίρτη! Ευχαριστώ! Μην το κάνουμε θέμα! Φαίνεται ότι έχεις κερδίσει αρκετές μάχες, Πάκωσιρ. Για τώρα πες μου, γνωρίζεις την περιοχή του όρους Κιλιμάντζαρο, στρατηγέ μου? Ναι, κύριε! Και εγώ και οι στρατιώτες μου το ξέρουμε καλά! Οι στρατιώτες σου? Ναι, κύριε! Ήμασταν σε αποστολή σε αυτή την περιοχή για 2 χρόνια! 2 χρόνια? Πολέμουσα με ανθρώπους, κύριε! Ανθρώπους! Μάλιστα, κύριε! Ήταν επισκέπτες σε μια επιστημονική αποστολή που είχε έρθει από πολύ μακριά! Μάθαμε πάρα πολλά από τις μάχες μας, κύριε! Και γιατί πολεμούσατε εκεί, ε? Έφτιαχναν μεγάλες παγίδες για να πιάσουν ζώα και έπειτα τα μελετούσαν, τα μετρούσαν, τα μάργαραν και μετά τα άφηναν ελεύθερα, κύριε! Συνέχισε, σε ακούω! Και μάλιστα όταν ανακάλυπταν ένα από τα αγριογούρουνα στην παγίδα τους, πανηγύριζαν και έλεγαν μπέικον και λουκάνικα! Και πολλά από αυτά τα αδέλφια μου δεν ελευθερώθηκαν ποτέ, κύριε! Είναι τρομερό! Μάλιστα, και η αποστολή σας ήταν να μην πέσουν τα αδέλφια σας στο τηγάνι τους, ε! Λύκους τώρα, τρώνε τα ζώα έτσι απλά, τρομερό! Θα πάρω την πολυλογία, Κίρτη! Δεν έχεις λόγο να ανησυχείς εσύ! Οι άνθρωποι δεν θα έτρωγαν ποτέ κάτι σαν και σένα! Έτσι δεν είναι, Παγωσίρ? Θετικόν! Οι Ιένες πάντα ελευθερώνονται, κύριε! Όσο για μας μάθαμε να ανοίγουμε τις παγίδες των ανθρώπων! Πολύ ενδιαφέρον! Ξέρετε και πώς να τις φτιάχνετε! Θετικό! Τότε να μου το περιγράψεις λεπτόμερος. Όμως κάθισε, με έχεις κουράσει. Αφεντικούλη, νομίζω ότι πρέπει να δώσεις επίσημη διαταγή στο στρατηγό. Διαφορετικά θα κάθεται προσοχή συνέχεια. Πες ανάπαυση. Παγκοσίρ, ανάπαυση. Και κάθισε. Στη διάθεσή σας. Σιγά! Τι έγινε? Σύμπα, είσαι καλά? Τι έπαθες τώρα, μου λες? Τίποτα, Μπάξοτ. Μάλλον πρέπει να γλίστρισα σε βράχο. Αυτό είναι όλο. Δεν βλέπω να έχει βράχους εδώ. Φέρεται περίεργα, νομίζω. Πρέπει να μάθω τι γίνεται, σαν κάτι να απασχολεί το Σύμπα! Άστε, γι' αυτό το λόγο Σύμπα δεν μπορεί να συγκεντρωθεί σε αυτά που κάνει, ε!
Νομίζω ότι ο Σίμπα είναι πολύ ερωτευμένη. Ω, σοβαρά μιλάς. Πώς ήρθε αυτά. Ερωτεύτηκε. Δεν θέλω να σας ακούσει ησυχία. Μα είναι υπερβολικό. Ε, Σαμ, θέλεις να ακούσεις τα τελευταία νέα, ε. Άκουσα. Άκουσα. Ο Σίμπα. Πάμε να δούμε. Γρήγορα να προλάβουμε τον Μπάκσοτ. Έλα, χοντρούλη. Έλα, λίγο ακόμα. Είναι εκεί πέρα πίσω από τα λουλούδια. Τη βλέπω. Να την εκεί είναι. Γιατί τρέχεις έτσι, μοιάζεις με γιγάντιο πηδηχτό φασόλι, ε? Θέλεις να φαίνεσαι ψηλότερος ή είναι κάποιο παιχνιδάκι αυτό? Ελπίζω να κάνω μυς και να ψηλώσω όπως και ο Φλας. Όμως πείτε μου, για ποιο λόγο έχετε ανέβει στα κερατά μου εσείς οι δύο? Ένα, νιώθαμε λίγο πεσμένοι και μας είπε το καναρίνι ότι το υψόμετρο θα μας έκανε να νιώσουμε καλύτερα. Και εγώ το ήξερα ότι θα έχουν καλύτερη θέα από τα κερατά σου, γι' αυτό. Και τι ενδιαφέρεστε να δείτε τόσο πολύ, ε, παιδιά, πείτε μου. Τίποτα, εκτός από το εξαιρετικό τοπίο, γεια. Και τώρα όλοι με αφήνουν. Όλοι φέρονται πολύ περίεργα σήμερα. Κάνει πολύ ζέστη και όλα τα ζώα χρειάζονται ξεκούραση. Ίσως να πρέπει να σταματήσουμε λίγο. Τι έχεις να πεις? Ε, τουλάχιστον απάντησε, Σίμπα. Θα σταματήσουμε ή όχι, Σίμπα? Ε, τι θέλεις? Έλεγα να κάνουμε ένα διαλυματάκι. Το λέω και για σένα. Δεν χρειάζομαι διάλειμμα. Ποτέ δεν ήμουν καλύτερα, Μπάξοτ. Όμως έχεις δίκιο για τους άλλους. Χρειάζονται ξεκούραση. Σταματήστε όλοι εδώ! Εδώ, και εδώ, και εδώ. Τα εμπόδια τοποθετούνται εδώ πάνω σε αυτή τη γραμμή. Οι κύκλοι είναι οι παγίδες, όμως πρέπει να έχουν και πολύ πλάτος και πολύ βάθος. Εξαιρετικά, πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, στρατηγέ μου. Και πόσο χρόνο θέλεις να φτιάξεις μία? Εγώ λέω 2 μέρες για κάθε παγίδα και εσύ θέλεις 5 που μας κάνουν 10 μέρες. Νύχτα, κύριε. Κανείς δεν συναγωνίζεται τους άντρες μου στην κατασκευή παγίδων, κύριε. Μία νύχτα. Πόσους έχεις στη δημιουργία σου? Μία νύχτα. Ησυχία, δεν τέλειωσα. Θέλω να πιάσεις δουλειά αμέσως. Ζητώ άδεια να πάω για αναγνωριστική αποστολή, κύριε. Αναγνωριστική? Έτσι είναι, αφεντικούλη. Πρέπει να κατασκοπεύσουμε τη θέση του εχθρού μας, φυσικά. Η γνώση σας στα στρατιωτικά είναι εξαιρετική. Τα παραλέτε, στρατηγέ μου. Σταματήστε τις φιλοφρονήσεις επιτέλους και πήγαινε για την αποστολή σου, εσύ. Άντε! Όπως επιθυμείτε, κύριε, όμως πρώτα ζητώ άδεια να παρουσιάσω τους άντρες μου. Να τους παρουσιάσεις. Άντρες! Δεν το ξέρω το παιδί, γιατί είναι πολύ τολμηρή. Δεν το ξέρω αλλά κυκλοφορεί. Παγίδα φτιάχνουμε σωστή. Δεν το ξέρω αλλά έχει διαδοθεί. Εμείς είμαστε οι ελεύθεροι. Πέντε, έξι, επτά, οκτώ, με το σιρτάκια αρχηγό. 9, 10, 11,
φτιάχνοντας παγίδα! Κάνετε δουλειά σωστή, έρχονται οι επιλεκτοί! Ερός, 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 επιλεκτοί! Κομμάτα, χαλτε! Να κοσίρ, αρουσιέστε! Ρε κοσίρ! Με κοσίρ! Στάλκασίρ! Όλοι παρόντες, στρατηγέ μου! Δεν είμαι αυτός που πρέπει να χαιρετάτε, είναι η Τίγρης! Η μοίρα των επιλέκτων αγριογούρνων είναι στις διαταγές σας, κύριε! Είναι τιμή μας να σας υπηρετούμε. Η μοίρα είναι η δική σας. Μπορείτε να σταματήσετε να χαιρετάτε τώρα, κύριε. Βασίζομαι σε εσάς, επιλεκτή. Απαιτώ νίκη. Θέλω το σύμπα. Νίκη. Η νίκη είναι αυτό που το έχετε. Θέλω να θυμάσαι αυτά τα εμβατήρια από εδώ και στο εξής, κύριε. Δεν θα μπορούσα, κύριε. Το ξέρεις ότι δεν μπορώ να τραγουδήσω εγώ. Μη μου το θυμίζεις. Γι' αυτό το λόγο είσαι ανάσημος. Μπορώ να μάθω όμως, αφεντικούλη μου. 2, 6, 5, 4. Δεν ξέρω που πάνε τα τέσσερα. Η Κίρτη είμαι εγώ και κάνω την επιλεκτή. 1, 2, 8. Εγώ πάντα υπηρετώ το μοναδικό αφεντικό. Ιουχου! Αν παρακούσε θα με κάνει ψητό. 11, 9. Η Κίρτη, Κίρτη, σας μιλά. Δεν έχει πυρετό, όμως είναι απόμακρο το βλέμμα του. Όμως δεν είναι όπως όταν σκέφτεται τη σαβάνα. Φαίνεται ότι σήμερα πετάει στα σύννεφα. Πρέπει να τον εξετάσουμε ξανά για να σιγουρευτούμε. Δεν είναι ο μόνος που φέρεται περίεργα. Ο Σαμ το καναρί είναι και οι πειρατές. Αναρωτιέμαι τι να έπαθαν όλοι τους. Θα μπορούσε να ξεκινήσει η επιδημία από το σούπερπάτημα κάτω από τον ήλιο χωρίς ξεκούραση. Αυτό θα πει ότι μπορεί να αρχίσουμε να φερόμαστε περίεργα. Νιώθω ότι θα λιποθυμήσω. Νομίζω ότι θα χρειαστούμε λίγη βοήθεια από τον καλό μας τον Αυγουστίνο. Το ξέρω, όμως προσπαθούσε να πάει ένα μήνυμα στον Άρμπορ και δεν έχει έρθει ακόμα. Μέχρι να το κάνει, θα πρέπει να βρούμε λύση στο πρόβλημα μόνοι μας. Πρέπει να το σκεφτούμε καλά, φίλοι μου. Έχουμε ακόμα μακρύ ταξίδι μπροστά μας και πρέπει να φροντίσουμε να τα καταφέρει ο Σίμπα. Τι στο καλό είναι τόσο αστείο. Τέλος πάντων, πρέπει να θυμόμαστε ότι ο Σιρκάν μάλλον μας κυνηγάει ακόμα και περιμένει να πέσουμε στην παγίδα του. Να προσέχετε όλοι σας. Ο Σίμπα έρχεται προς τα δω. Να μην καταλάβει ότι μιλάμε για αυτόν. Θα καταφέρουν οι φίλοι του Σίμπα να λύσουν το μυστήριο για την περίεργη συμπεριφορά του? Και ο μελλοντικός βασιλιάς που ερωτεύτηκε την όμορφη Λιονταρίνα θα μπορέσει να πλησιάσει την καλή του? Ποιος θα πιαστεί στην παγίδα των αγριογούρουνων? Θα το μάθετε όταν δείτε την επόμενη περιπέτεια του Σίμπα.